Ε, στο πρώτο παραλληλόγραμμο, κάθετο πράσινο παραλληλόγραμμο, έχουμε το total upside για την κάθε μετοχή. Αυτό μπορείτε να το δείτε. Και θα προσθέσω εγώ στο δεύτερο πίνακα από κάτω 3 δικές μου αγαπημένες εταιρείες, οποίες εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είναι οπωσδήποτε σε κάποια χαρτοφυλάκια, overweighted, όπως είναι τα ελληνικά χρηματιστήρια, η Jumbo και η Motorola. Αυτά από μένα. Αυτό είναι το τέλος της παρουσίασης. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Όποιος θέλει ερωτήσεις, είμαι στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σιδερά. Πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Νομίζω ότι όλοι μάθαμε πολλά πράγματα. Παιδιά, για ερωτήσεις στο chat, να διαβάσουμε όσο προλαβαίνουμε. Φαντάζομαι πληκτρολογεί το όλη τώρα. Πολύ ωραία. Πρώτη ερώτηση, λοιπόν, αφορά τον ανθρώπινο παράγοντα και την κίνηση της Αγέλης που βαθαίνει το κράχ, όπως αυτό το 2020. Οπότε, η ερώτηση είναι η εξής. Αυτό κατά τη γνώμη σας για το Automated Trading System και γενικότερα το Trading Bots, πώς το επηρεάζει? Δωστό. Ναι. Ουσιαστικά αυτό που επηρεάζουν είναι η ταχύτητα των συναλλαγών. Δηλαδή, τα Automated Trading Systems, ας πούμε, τα bots γενικότερα, είναι κάποιοι αλγόριθμοι που χρησιμοποιούνται σε πολύ μεγάλες πλατφόρμες, όπως η IB, ας πούμε, όπου έχουν κάποια πολύ αυστηρά στο plus και μπορούν να πραγματοποιούν εντολές αγοράς και πώλησης σε κλάσματα του δευτερολέπτου. Αυτό, όταν γίνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό, μπορεί να εξηγήσει κάποιες υπεραντιδράσεις των αγορών. Είχαμε μια τέτοια αντίδραση, έχω την αίσθηση, πριν από 5-6 χρόνια περίπου, που στιγμιαία ο Dow Jones είχε κάνει μια διψήφια μεταβολή, φυσικά ενδοσυνεδριακά είχε ισορροπήσει, παρόλα αυτά είχαν τρομάξει. Δεν ξέρω πόσο αυτά μπορούν να επηρεάσουν τις αγορές μακροπρόθεσμα. Είναι ουσιαστικά trading tools. Δεν επηρεάζουν τη στρατηγική. Δεν αλλάζουν δηλαδή την αγορά. Αυτά. Δεν ξέρω αν έχω απαντήσει την ερώτηση. Για τα κρυπτονομίσματα, κάποιος με ρωτάει. Δεν θέλω να εκφέρω άποψη. Δεν είναι θεσμοθετημένα ακόμα. Δεν υπάγονται σε κάποιο εποπτικό φορέα. Οπότε θεσμικά δεν μπορώ να μιλήσω. Δεν έχω άποψη, γιατί δεν είναι ένα εργαλείο το οποίο δεν το γνωρίζουμε ακριβώς πώς λειτουργεί. Ωραία. Επίσης, κατά πόσο πιστεύω ότι επιβάλλαν οι κοινωνικές και εκλογικές διαταραχές, είπα, την ελληνική οικονομία? Ναι. Θα έλεγα οι κοινωνικές διαταραχές της ΗΠΑ δεν επηρέασαν και πάρα πολύ την Ελλάδα, γιατί γίνανε σε μια περίοδο που η Ελλάδα ήταν ήδη με πολύ πλούσια ειδησιογραφία, πολύ έντονη ειδησιογραφία. Είχαμε τότε, αν θυμάστε, στην έξαρσή του την ελληνοτουρκική διαμάχη. Η ελληνική γεωγραφία συνήθως ασχολούνται με τη Τουρκία και κάποιες κινήσεις ήταν από εκεί. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, δεν πέρασε στα ψηλά του ελληνικού επενδυτικού κοινού αυτό. Οι εκλογές της ΗΠΑ, απ' την άλλη, είναι κάτι άλλο. Δηλαδή, και αυτό είναι positive για την Ελλάδα. Θεωρείται ότι η δημοκρατική είναι κάπως έτσι πιο φιλική έτσι, με την Ελλάδα. Αυτό φυσικά μένει να το δούμε. Έτσι, δεν είναι. Φυσικά, ναι. Προχωρώντας, λοιπόν, θεωρείτε ότι οι ενδεχόμενες πληθωριστικές πιέσεις παγκοσμίως μεσοπρόθεσμα ενδέχεται να επηρεάσουν πολύ αρνητικά το ελληνικό χρηματιστήριο? Το ελληνικό χρηματιστήριο βρίσκεται σε μια περίοδο που μπροστά του δεν επηρεάζεται από τις παγκόσμιες εξελίξεις στον πληθωρισμό. Έχει το δικό του momentum,
Η ελληνική οικονομία είναι κάπως αυτόνομη λόγω της δεκαετούς κρίσης. Η δεκαετή κρίση θα έπρεπε να τελειώσει με την εκτείναξη του ελαττηρίου, αν το έχετε ακούσει ξανά σαν έκφραση. Κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Δεν συνέβη είτε γιατί είχαμε κάποιες πολιτικές ανακατατάξεις, είτε γιατί η ελληνική οικονομία δεν μπόρεσε να κάνει αυτά που έπρεπε στο σωστό χρόνο και φυσικά μετά όταν ήταν να το κάνει ήρθε η κρίση του κορονοϊού. Δεν βλέπω ότι μπορεί να επηρεάσει την Ελλάδα. Ωραία. Ακόμα πιστεύετε ότι ο όγκος των day traders μπορεί να οθήσει τους επαγγελματίες traders στη συμπεριφορά της αγέλης? Σίγουρα, βέβαια. Σίγουρα και είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάθεσαι σε μια οθόνη, να έχεις, όχι σε μία, σε 4 οθόνες, όλη την ώρα να προσπαθείς να κάνεις τη δουλειά σου και μονίμως να βρίσκεσαι σε ένα περιβάλλον όπου όλοι μιλάνε για μια επικείμενη καταστροφή. Ίσως το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος είναι να φύγει από οποιοδήποτε τέτοιο χώρο, να πάει να κλειστεί σε μια σπηλιά που λέει ο λόγος στο σπίτι του, να ασχολείται μόνος του, να διαβάζει μόνος του, να κλείσει την ειδησιογραφία και να ασχολείται με αυτό που πρέπει, δηλαδή με τη μελέτη ισολογισμών. Αυτό είναι το χρηματιστήριο. Η μελέτη ισολογισμών είναι βαρετό, αλλά δυστυχώς αυτό είναι. Σε όποιον αρέσει θα τα πάει καλά. Σε όποιον δεν του αρέσει θα δυσκολευτεί. Ωραία. Επίσης, πιστεύετε πως τα επιτόκια με τα οποία δανείζονται οι τράπεζες θα παραμείνουν χαμηλά για μεγάλη χρονική περίοδο? Αυτό εξαρτάται τώρα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Φαίνεται ότι το guidance που έχει δώσει είναι ναι. Θα είναι για μια απροσδιόριστη περίοδο, θα είναι χαμηλά. Περιμένουμε όλοι το guidance. Κανένα δεν ξέρει. Συνεχίζοντας λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Ωραία. Εφόσον λοιπόν τιτλοποιούνται τα κόκκινα δάνεια των τραπεζών, δεν θεωρούνται καλή επένδυση από τη στιγμή που είναι και το μεγαλύτερό τους πρόβλημα? Καλή επένδυση ως προς τι, να αγοράσει κάποιος το τιτλοποιημένο δάνειο ή να αγοράσει την τράπεζα? Αν θέλετε, παιδιά, μας το διευκρινίσετε στο chat. Θα μιλήσω έτσι όπως το καταλαβαίνω, να αγοράσει την τράπεζα. Ναι, θεωρώ πως ναι. Θεωρώ πως είναι. Βέβαια, οι τράπεζες, επειδή ο ισολογισμός τους απαρτίζεται κυρίως από αξιόγραφα, έχουν πολύ μεγάλο κίνδυνο ανακεφαλαιοποίησης. Φυσικά, αυτός ο κίνδυνος αντισταθμίζεται από τις πολύ μεγάλες αποδόσεις που μπορεί να έχουν. Κατά τη γνώμη μου, η υπεραπόδοση του ελληνικού χρηματιστηρίου έναντι των υπολείπων, εάν επιτευχθεί στο μέλλον, θα βασίζεται κυρίως στην υπεραπόδοση του τραπεζικού κλάδου. Ωραία. Επίσης, εκτός από τα γνωστά παγκόσμια γεγονότα που είπατε, υπάρχουν άλλα ελληνικά κυρίως γεγονότα που επηρέασαν το χρηματιστήριο? Χρηματιστήριο Αθηνών, μάλλον. Ναι, βέβαια. Το ελληνοτουρκικό είναι κάτι το οποίο δεν το ανέφερα. Ήταν σε εκείνο το Μάρτιο, όπως επίσης ήταν και το πετρελαϊκό κράχ κατά τον Απρίλιο, για μια συγκεκριμένη μέρα, μια Παρασκευή που Σαββάτο, έκλεισαν τα παράγωγα του πετρελαίου σε αρνητικό, στο μείον 30 δολάρια παρέ. Δηλαδή, ο κόσμος ουσιαστικά πλήρωνε κάποιον για να αγοράσει πετρέλαιο. Τα ελληνοτουρκικά ήταν κάτι το οποίο επίσης δεν ανέφερα και επιφάρυναν την κατάσταση. Αυτά τα δύο, κυρίως. Ωραία. Επίσης, οι εταιρείες που ξεχωρίζει στη τελευταία σας διαφάνεια ήταν όλες υψηλής κεφαλοποίησης. Θεωρείτε πως υπάρχουν ευκαιρίες για τους επενδυτές στις mid-cap μετοχές του ελληνικού χρηματιστηρίου? Βέβαια. Πολλές και πολύ καλές. Ωραία. Μια Επίσης, πολύ καλή περίπτωση. Ευχαριστούμε πολύ. Επίσης, πιστεύετε ότι τα growth stocks κάνουν outperform τα value σε long-term plan επένδυσης? Η βιβλιογραφία δείχνει ότι όχι. Αλλά εξαρτάται. Εξαρτάται από την αγορά, εξαρτάται από το χρηματιστήριο. Δηλαδή, φυσικά και από τη χρονική περίοδο. Συνήθως οι Αμερικάνοι που εξειδικεύονται σε μελέτες έτσι σε βάθος, που τους αρέσει, που είναι data-driven, ας πούμε, και έχουν βάσεις δεδομένων για τα πάντα, χρησιμοποιούν δεδομένα 20ετίας, 30ετίας, 50ετίας. Έχουν προηγουμένως έδειξει ένα γράφημα το οποίο ήταν από το 1900, ας πούμε, στο 2017, 117 χρόνια. Σε τέτοιους μεγάλους χρονικούς ορίζοντες, συνήθως τα value
stocks υπεραποδίδουν. Για μικρότερες χρονικές περιόδους, ίσως πενταετίας, δεκαετίας, μπορεί πενταετίας, πολλές φορές οι growth μετοχές τα πάνε καλύτερα. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι είμαι υπέρ του ενός του άλλου. Ωραία. Η επόμενη ερώτηση αφορά τα ESG κριτήρια. Τα χρησιμοποιείτε για την επιλογή μετοχών και ποια είναι η άποψή σας γι' αυτά? Βέβαια, ναι. Είμαι πολύ υπέρ των environmental social governance κριτήρια. Αυτό σημαίνει ότι μια εταιρεία η οποία είναι περιβαλλοντολογικά ευαισθητοποιημένη έχει πολύ σωστό management. Μια εταιρεία η οποία έχει σωστό corporate governance σημαίνει ότι έχει κάνει έχει πολύ καλή δομή. Είναι μια σοβαρή εταιρεία και μια σοβαρή εταιρεία η οποία έχει επιλέξει τον τρόπο με τον οποίο θα επιλέγει τον Διεθνής Σύμβουλος, τις επιτροπές οι οποίες θα διορίζουν το Διοικητικό Συμβούλιο όταν ασκεί περιβαλλοντολογική πολιτική, σημαίνει ότι είναι μια παγκοσμιοποιημένη εταιρεία, μια σύγχρονη εταιρεία. Μια τέτοια εταιρεία, κατά πάσα πιθανότητα, θα είναι λιτή και προσεκτική στο δανεισμό της, στις κινήσεις, στις επενδυτικές που κάνει και το πιο πιθανό είναι να είναι και πολύ καλή. Φαίνεται σιγά-σιγά, αρχίζουν και βγαίνουν δεδομένα ότι εταιρείες που έχουν καλό ESG προφίλ τα πάνε καλύτερα. Είναι λίγα όμως αυτά τα δεδομένα. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει αισιοδοξία στο συγκεκριμένο κλάδο. Πολύ καλή ερώτηση. Ωραία. Επίσης, πώς προβλέπετε το βραχυχρόνιο μέλλον της ελληνικής οικονομίας από τις επιπτώσεις του COVID-19? Θα μπορέσουμε να ανακάψουμε σύντομα συνδέσμα με το δεδομένο ρυθμό του εμβολιασμού στη χώρα μας? Τώρα ο χρονικός ορίζοντας του εμβολιασμού είναι περίπου 10%, αν δεν απατώμε, το μήνα. Περίπου δηλαδή εμβολιάζει το 10% του πληθυσμού ανά μήνα. Κάτι έτσι πρόκειται εκτιμήσει που υπολογίζει ότι κοντά στο Σεπτέμβριο θα έχουμε φτάσει στο 70% του πληθυσμού. Το καλοκαίρι λογικά θα είμαστε καλύτερα. Αν θεωρήσουμε ότι από το Σεπτέμβριο και μετά θα μπορούμε να περάσουμε σε μια κάποια κανονικότητα, πιστεύω ότι οι βραχυπρόθεσμες προοπτικές ελληνικής οικονομίας είναι πάρα πολύ καλές. Ωραία. Και μια ακόμα ερώτηση. Αναφορικά με το θεσμικό πλαίσιο του Ηρακλής 2, περιλαμβάνει ένα μαξιλάρι ρευστότητας από ιδιωτικά κεφάλαια που θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για διάφορους σκοπούς. Και το αίτημα από τις ευρωπαϊκές αρχές για μεγαλύτερη περίοδος χάριτος για τους έρευστες, πιστεύω ότι θα είναι αποτελεσματικές. Αυτές οι αλλαγές είναι επίτευξη αρχικού στόχου ή θα αποφέρουν τα αντίθετα αποτελέσματα? Ναι. Ο Ηρακλής 2 με το που ψηφίστηκε ήταν credit positive. Δηλαδή οι αγορές του ήταν πάρα πολύ θετικό. Η ελληνική αγορά, ιδιαίτερα αυτή που ασχολούνται με το τραπεζικό κλάδο, ήταν σε μια περίοδο γιατί περίμενε η απόφαση της κυβέρνησης αν θα προχωρήσει δηλαδή η σύσταση Bad Bank ή αν θα προχωρήσει στο σχήμα του Ηρακλής 2. Τελικά προχώρησε στο δεύτερο. Δεν έγινε η σύσταση της Bad Bank. Φοβήθηκαν να εκφαλοποιήσει και το μήπως τρομάξουν τους επενδυτές. Κατά τη γνώμη μου, καλώς. Να διαβάζω εγώ την ερώτηση. Αυτό δεν το γνωρίζω. Αυτό δεν το γνωρίζω. Για το αίτημα από τις ευρωπαϊκές αρχές για μεγαλύτερη περίοδο χάριτος, αυτό θα πρέπει να το δω και να επανέλθω. Ωραία. Επίσης, στην επόμενη ερώτηση βλέπω, θα θέλαμε μία πρόταση για επενδυτικές πλατφόρμες που διαπραγματεύονται μετοχές του ελληνικού χρηματιστηρίου. Πλατφόρμες. Λίγο πολύ όλες οι ελληνικές χρηματιστηριακές έχουν βγει online. Δηλαδή, κάποιος που θέλει να κάνει active investing μπορεί να πάει σε μία από τις μεγάλες χρηματιστηριακές, είτε ιδιωτικές είτε τραπεζικές, και να τοποθετηθεί. Νομίζω ότι η μόνη πλατφόρμα που μπορεί επίσης να επενδύσει στον χρηματιστήριο είναι η DeGiro. Η IB έχω την εντύπωση ότι δεν μπορεί. Και μιλάμε για μετοχές, όχι για CFD. Ακόμα πιστεύετε ότι το trading deficit της Ελλάδας και των ΗΠΑ επηρεάζει, μάλλον πώς επηρεάζει τις τιμές των μετοχών? Θα έλεγα ότι δεν το επηρεάζει ιδιαίτερα. Ιδιαίτερα δηλαδή το trading deficit μεταξύ Ελλάδας και ΗΠΑ. Γενικότερα η Ελλάδα έχει trading deficit με τις περισσότερες χώρες. Είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση.
Τα χαρακτηριστικά της ελληνικής οικονομίας όσοι επενδύουν στο ελληνικό χρηματιστήριο τα γνωρίζουν ήδη. Γι' αυτό και τοποθετούνται με κάποια επιφύλαξη και σε πάρα πολύ λίγες και συγκεκριμένες μετοχές. Θεωρώ ότι δεν επηρεάζει τη συμμετοχή των μετοχών, εκτός αν γίνει κάτι που δεν το βλέπω στον ορίζοντα, να γίνουν οι προοπτικές του ακόμα χειρότερες. Κάτι τέτοιο δεν βλέπω. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Έχουμε ακόμα deficit, αλλά παρόλα αυτά είναι λιγότερο από ό,τι τα προηγούμενα χρόνια. Πολύ ωραία. Και κάπου εδώ πέρα τελειώσαμε τις ερωτήσεις μας, γιατί έχουμε περιορισμένο χρόνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σιδερά, για την παρουσία σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας άρεσε πάρα πολύ, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Φάνηκε και από τις ερωτήσεις. Καλή σας συνέχεια. Γεια σας. Περάσουμε τώρα στον δεύτερο ομιλητή μας, τον κύριο Σταύρο Καλίνο. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς πώς είστε? Πολύ ωραία, μια χαρά και εμείς. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας σήμερα. Θα κάνω εγώ μια εισαγωγή πριν ξεκινήσετε την παρουσίασή σας. Αρχικά να αναφέρω ότι ο κύριος Καλίνος είναι απόφοιτος του Πανεπιστημίου SBA-LA, καθώς και του California State University, όπου σπούδασε Finance Marketing. Είναι κάτοχος και μεταπτυχιακού διπλώματος του Πανεπιστημίου Μακεδονίας με αντικείμενο το Finance, ενώ ακόμα έχει μεγάλη εμπειρία πάνω στο τομέα των επενδύσεων και των αγορών, έχοντας εργαστεί για περισσότερα από 20 χρόνια σε εταιρείες όπως PNK National Securities SA, HSBC, Guardian Trust Securities, ενώ μάλιστα τα τελευταία 5 χρόνια είναι υπεύθυνος του τμήματος των Securities στη Βόρεια Ελλάδα της National Bank of Greece και έχει περάσει με επιτυχία τις εξετάσεις του Level 1 του CFA και είναι υποψήφιος για το Level 2. Κύριε Καλίνο, λόγο σε εσάς. Καλησπέρα σας από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Η αλήθεια είναι ότι όταν μου έγινε η πρόταση να μιλήσω σε εσάς, το σκέφτηκα πάρα πολύ. Γιατί σκεφτόμουν αν ήμουν φοιτητής και άκουγα κάποιον να μιλήσει για τις αγορές, τα χρηματιστήρια, τι θα ήθελα να ακούσω. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για εσάς, τη νέα γενιά, που αύριο θα έχετε τη δύναμη στα χέρια σας και θα ελέγχετε τον κόσμο, να μάθετε τα πράγματα έτσι όπως ακριβώς είναι. Γιατί πολλές φορές αυτά που ακούμε από τις ειδήσεις, τα μέσα ενημέρωσης, είναι μια εικόνα που θέλει πολύ κόσμος να ακούσει, αλλά ίσως δεν είναι πραγματική. Οπότε το σκεπτικό μου σε αυτή τη συζήτηση που θα κάνουμε σήμερα ήταν αυτό. Δηλαδή πώς θα μπορούσα να βοηθήσω όσο να δω περισσότερο μπορώ για να δούμε τα πράγματα έτσι όπως ακριβώς είναι. Βοηθήστε με το Zoom, θέλω λίγο να μοιραστώ την οθόνη μου με εσάς για να ανεβάσω την παρουσίασή μου. Έχει το share screen κάτω. Share screen, ok. Εδώ, share. Ωραία, εντάξει λοιπόν. Φαντάζομαι βλέπετε τώρα, δεν είναι? Ναι, τέλεια. Okay. Κάνω και παρουσίαση. Ευχαριστούμε. Ωραία, λοιπόν. Εντάξει. Πρώτα απ' όλα, πρωτού ξεκινήσω να πω 2-3 πράγματα για εμένα και το τι ακριβώς κάνουμε εμείς στην Εθνική Χρηματιστηριακή. Η Εθνική Χρηματιστηριακή είναι ας το πούμε, επενδυτικός βραχίωνας της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος. Εμείς ασχολούμαστε με ό,τι είναι εισηγμένο στα χρηματιστήρια. Είτε αυτό είναι μετοχές, ομόλογα, παράγωγα, τα πάντα. Πελάτες μας είναι και ιδιώτες φυσικά πρόσωπα, αλλά είναι και κρατικοί οργανισμοί, εταιρείες, θεσμικά χαρτοφυλάκια, θεσμικοί επενδυτές. Οπότε λίγο πολύ εξυπηρετούμε όλη την γάμα αυτών των ανθρώπων που έχουν ανάγκη για να κάνουν, ας το πούμε, χρηματιστηριακές συναλλαγές ή να προσεγγίζουν κατά κάποιο τρόπο τα χρηματιστήρια. Αυτή είναι μια δουλειά η οποία εγώ είχα την τύχη να την κάνω και μου έχει δώσει το εξής πλεονέκτημα που πιστεύω βοηθάει πάρα πολύ και όποιον ασχολείται βέβαια με αυτή τη δουλειά του δίνει το ίδιο πλεονέκτημα. Του δίνει την ευκαιρία να έρθει σε επαφή με πάρα πολλές επιχειρήσεις από πάρα πολλούς τομείς. Είτε αυτή είναι, για παράδειγμα, μεγάλες εταιρείες λιανικής, μπορεί να είναι δημόσιοι οργανισμοί, όπως τα λιμάνια, μπορεί να είναι εταιρείες τηλεπικοινωνιών, τα πάντα. Έτσι λοιπόν, έχοντας αυτή την επαφή με όλες αυτές τις επιχειρήσεις και προσπαθώντας να καταλάβεις τι ακριβώς κάνουν για να κάνεις καλύτερα τη δουλειά σου, έρχεσαι σε επαφή με την οικονομία. Και έτσι έχεις τη δυνατότητα να μπορείς και να βλέπεις τις εξελίξεις καλύτερα, ίσως από άλλους ανθρώπους που έχουν μια συγκεκριμένη δουλειά και δεν έχουν αυτή την έκθεση και σε υπόλοιπα πράγματα όπως ακριβώς έχουμε εμείς. Και αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να καταλάβεις λίγο πού πάει το πράγμα σε όλους τους τομείς, όχι μόνο τους οικονομικούς. Πάμε λίγο να δούμε τι έγινε το διάστημα που μας έχει περάσει και πού πάμε. Λοιπόν, από αυτό που μας έχει συμβεί μέχρι αυτό που μας έρχεται στο επόμενο χρονικό διάστημα, το 2021 και μετά. Εδώ έχω μια εικόνα τι έχει συμβεί στις οικονομίες το τελευταίο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, εδώ το 2020 είναι η κρίση
του COVID και βλέπουμε πώς εξελίχθηκαν οι οικονομίες και οι αγορές παγκοσμίως. Δηλαδή, εδώ έχουμε τις αναπτυγμένες οικονομίες ή τις αναπτυσσόμενες αγορές και πώς βλέπετε ότι η κίνηση είναι παράλληλη βέβαια στο ίδιο επίπεδο, αλλά η κρίση του COVID έφερε αυτό το πράγμα και η εξέλιξη, έτσι όπως τουλάχιστον με το IMF φαίνεται, είναι ότι θα έχουμε μια είδους ανάπτυξη και μετά πάλι θα πάμε σε μια άλλη, ας το πούμε έτσι, μορφή πιο ήπια σε σχέση με το παρελθόν. Η εικόνα είναι η εξής όμως. Έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές ότι τα χρηματιστήρια είναι οι καθρέφτες της οικονομίας. Και η απορία δική μου είναι πραγματικά τα χρηματιστήρια ο καθρέφτης της οικονομίας? Δεν ξέρω τι απαντάτε εσείς, αλλά εγώ πιστεύω πως δεν είναι. Και θα εξηγήσω για ποιο λόγο δεν είναι. Η εικόνα χρηματιστηριακή είναι μια, ας το πούμε, ετεροχρονισμένη μορφή της πραγματικής οικονομίας. Εδώ σε αυτό το γράφημα θα δείτε ότι αν υποθέσουμε ότι η εικόνα ενός χρηματιστηρίου είναι αυτή εδώ η κόκκινη γραμμή και η μπλε γραμμή εδώ είναι η εικόνα μιας πραγματικής οικονομίας, βλέπετε ότι τα χρηματιστήρια προηγούνται. Δηλαδή, είναι μηχανισμοί προεξόφλησης οικονομικών πραγμάτων που θα συμβούν. Δηλαδή, όταν να πάει μια οικονομία καλά, αρχικά αυτό που θα γίνει είναι ότι θα ξεκινήσουν τα χρηματιστήρια να ανεβαίνουν πρώτα, ίσως φτάσουν σε μια κορύφωση πολύ πιο νωρίς και μετά θα ξεκινήσει η οικονομία πραγματική να αναπτύσσεται. Το ίδιο και στην πτώση. Πρώτα θα αρχίσουν να πέφτουν τα χρηματιστήρια και στη συνέχεια η οικονομία θα ακολουθήσει. Και βέβαια, στο χαμηλότερο σημείο θα προηγηθεί το χρηματιστήριο και μετά η οικονομία σιγά σιγά θα φτάσει εκεί και θα συνεχίσει τον κύκλο της. Άρα λοιπόν, αρχικά βλέπουμε ότι δεν είναι μια εικόνα της οικονομίας, είναι μια ετεροχρονισμένη, ας το πούμε, εικόνα της οικονομίας, οι χρηματιστηριακοί δείκτες. Εδώ πέρα έχω ένα γράφημα που είναι το αμερικάνικο ακαθάριστο εθνικό προϊόν, είναι ένα δεκαετία και βλέπουμε ότι είναι αυτή εδώ η μπλε γραμμή. Άμα θα δείτε, είναι περίπου, έχει μια σταθερή πορεία η οποία είναι λίγο πάνω από το 0, στο 2-3% ανάλογα. Και εδώ η άσπρη γραμμή είναι ο S&P, που είναι ο μεγαλύτερος αμερικάνικος δείκτης, είναι οι 500 μεγαλύτερες αμερικάνικες εταιρείες. Και βλέπουμε ότι όλη αυτή τη διάρκεια, από το 1945 και μετά μέχρι το 2019-2020, ότι τα χρηματιστήρια είτε ήταν σε υπερβολική αντίδραση ανωδική σε σχέση με την πραγματική οικονομία, είτε ήταν σε υπερβολική πτώση. Δηλαδή, λίγες ήταν οι φορές που ήταν στο ίδιο επίπεδο. Άρα λοιπόν, ένα ψέμα εισαγωγικά θα μπορούσαμε να πούμε είναι ότι τα χρηματιστήρια δεν είναι ο καθρέφτης της οικονομίας, απλά είναι μια διαφορετική μορφή που έχει μια χρονική, ας το πούμε έτσι, αλλίωση ως προς την πραγματική εικόνα. Αυτό λοιπόν συμβαίνει στα χρηματιστήρια και αυτό θα δούμε πώς μας επηρεάζει στην καθημερινότητά μας και τι συμβαίνει σήμερα στις αγορές. Τώρα, ποια είναι η αλήθεια λοιπόν? Η αλήθεια είναι ότι τα χρηματιστήρια επηρεάζονται από το χρήμα. Δηλαδή, όταν μπαίνει χρήμα, οι τιμές ανεβαίνουν, όταν φεύγει το χρήμα, οι τιμές πέφτουν. Και γιατί το λέω αυτό? Το λέω για τον εξής λόγο. Σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι κεντρικές τράπεζες, όχι μόνο εξαιτίας της κρίσης του COVID, αλλά εξαιτίας και προγενέστερων κρίσεων, κόβουν νέο χρήμα με το μεγαλύτερο ρυθμό των εποχών. Αυτό που σας λέω είναι πολύ σημαντικό για τον εξής λόγο. Έχω ακούσει μια στατιστική, η οποία δεν έχω εξακριβώσει άμα είναι αληθινή. Πολύ πιθανό να είναι ότι την τελευταία δεκαετία στο δολάριο η Fed έχει τυπώσει το 30% όλου του χρήματος που έχει τυπωθεί ποτέ. Δηλαδή είμαστε σε μια πρωτόγνωρη κατάσταση δημιουργίας νέου χρήματος, το οποίο κανονικά θα πρέπει να έχει άλλα αποτελέσματα, αλλά δεν έχει. Και θα εξηγήσω για ποιο λόγο. Εδώ είναι αυτό που σας λέω. Εδώ βλέπουμε τον ισολογισμό της Fed, που είναι η Αμερικάνικη Κεντρική Τράπεζα. Και άμα θα δείτε από... Και άμα θα δείτε, από το 2008 και μετά, από την κρίση των υπόθηκων δανείων μέχρι και σήμερα, ο ισολογισμός της Fed έχει εκτιναχθεί. Είναι αυτό που σας έλεγα, η δημιουργία νέου χρήματος. Και θα δούμε σε λίγο τι γίνονται αυτά τα χρήματα που τυπώνουν. Η ίδια εικόνα βέβαια είναι και στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Δεν διαφέρουν οι κεντρικές τράπεζες η μία από την άλλη. Τα τελευταία χρόνια έχουν ενιαίες στρατηγικές. Το ίδιο είναι και η Τράπεζα της Ιαπωνίας, η Τράπεζα της Αγγλίας, η Κεντρική Τράπεζα κτλ. Βλέπουμε και εδώ πέρα ότι οι ισολογισμοί έχουν εκτοξευθεί. Που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και είναι κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί. Τώρα, μια πρώτη, ας το πούμε έτσι, προσέγγιση που θα μπορούσε κάποιος πολύ εύκολα να πει είναι ότι αφού δημιουργείται τόσο νέο χρήμα, γιατί δεν υπάρχει πληθωρισμός? Που αυτή είναι πολύ σημαντική ερώτηση για όσους από εσάς έχετε κάνει μακροοικονομία, που φαντάζομαι έχετε κάνει περισσότερο και γνωρίζετε. Ίσως θυμηθείτε την ποσοτική θεωρία του χρήματος, του Fisher, που είναι από τους μεγαλύτερους οικονομολόγους Αμερικάνους που έχουν ζήσει ποτέ, εντάξει, ο οποίος λέει ότι
Με πολύ απλά λόγια, ότι η ποσότητα του χρήματος επί την κυκλοφοριακή ταχύτητα είναι ίση με την τιμή επί το παραγόμενο προϊόν. Δηλαδή, εδώ τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Ο πληθωρισμός, δηλαδή οι τιμές δεν έχουν ανέβει τρελά. Η ποσότητα του χρήματος όμως έχει εκτοξευθεί τρελά. Σας έδειξα πριν με τι ρυθμό κεντρικές τράπεζες δημιουργούν νέο χρήμα. Αλλά παρόλα αυτά δεν έχουμε πληθωρισμό. Δεν φαίνεται τουλάχιστον να έχουμε πληθωρισμό. Άμα θα δείτε μεσοσταθμικά σε μεγαλύτερες οικονομίες του κόσμου, είναι περίπου το 1,5%. Αυτό λοιπόν που έχει συμβεί είναι ότι δεν υπάρχει κυκλοφοριακή ταχύτητα. Η κυκλοφοριακή του χρήματος, δηλαδή κυκλοφοριακή ταχύτητα του χρήματος διαρκώς μειώνεται. Τώρα, πώς γίνεται να μειώνεται ενώ δημιουργούμε τόσο νέο χρήμα? Πού πάνε όλα αυτά τα λεφτά? Λοιπόν, εδώ, ένα πολύ σημαντικό γράφημα. Αυτή είναι η πορεία των αμερικάνικων δεκαετών ομολόγων. Λίγο πολύ είναι αντίστοιχη με την πορεία των ευρωπαϊκών ομολόγων τα τελευταία χρόνια. Αν θα δείτε από το 2000 και από το 2002 αλλά και το 2008, την κρίση των ενυπόθηκων, μέχρι και σήμερα τα επιτόκια πέφτουν. Πώς πέφτουν τα επιτόκια των ομολόγων? Τα επιτόκια των ομολόγων πέφτουν όταν κάποιος πηγαίνει και αγοράζει ομόλογα και επειδή αγοράζει τα ομόλογα διαρκώς σε υψηλότερη τιμή, η απόδοσή τους διαρκώς πέφτει. Οπότε, τα χρήματα τα οποία τυπώνονται από τις κεντρικές τράπεζες, ένα κομμάτι τουλάχιστον από αυτά, πηγαίνει σίγουρα και αγοράζει ομόλογα. Δεν φτάνουν δηλαδή σε μένα, σε εσάς, στα αυτά πρόσωπα, πηγαίνουν λοιπόν σε τίτλους. Ένας λόγος είναι αυτός. Δεύτερος λόγος που πάει το χρήμα το οποίο τυπώνεται. Εδώ έχω ένα γράφημα το οποίο μας δείχνει το επιπλέον ποσό πέρα από το διαθέσιμο από αυτό, δηλαδή που απαιτείται από τις τράπεζες να κρατούν, τι ποσοστό των χρημάτων διατηρούν οι τράπεζες πάνω από το ελάχιστο ποσοστό που είναι υποχρεωμένες να κρατούν. Όπως ξέρετε, οι τράπεζες για κάθε €1 που τους πηγαίνει ένας καταθέτης, είναι υποχρεωμένες να βάζουν κάτι στην άκρη και το υπόλοιπο ποσό από αυτό να το παράγουν σε τραπεζικά προϊόντα, δηλαδή να το δίνουν δάνεια, να το κάνουν όποιο τραπεζικό προϊόν επιθυμούν αυτές. Εντάξει. Υπάρχει όμως ο νόμος που τους λέει πρέπει να κρατάνε ένα ελάχιστο ποσοστό. Αυτό το ελάχιστο ποσοστό οι τράπεζες όχι απλά το κρατάνε, διαρκώς το αυξάνονται. Το αυξάνουν. Δηλαδή, όχι μόνο τα χρήματα τα οποία πηγαίνουν στις τράπεζες δεν φεύγουν έξω, αλλά όπως θα δείτε από το 2008 και μετά, το ποσό αυτό διαρκώς μεγαλώνει. Δηλαδή, τα λεφτά μένουν στις τράπεζες. Δεν πηγαίνουν έξω. Τρίτος λόγος. Εδώ έχω ένα γράφημα στο οποίο θα δείτε, αυτό είναι, η κόκκινη γραμμή εδώ είναι η πορεία του S&P 500, που είναι, όπως είπαμε, ο μεγαλύτερος και ο πιο σημαντικός αμερικάνικος χρηματιστηριακός δείκτης, σε σχέση με τους ισολογισμούς των κεντρικών τραπεζών που σας έδειξα προηγουμένως, που δίνει την παράλληλη κίνησή τους. Δηλαδή, όσο αυξάνεται ο ισολογισμός των κεντρικών τραπεζών, που σημαίνει ότι παράγουν νέο χρήμα, τόσο ανεβαίνουν οι χρηματιστηριακές τιμές. Και αυτό μας οδηγεί στο εξής συμπέρασμα, δηλαδή ότι υπάρχουν χρήματα, δημιουργείται νέο χρήμα για να αντιμετωπιστεί η κρίση, αλλά αυτό το χρήμα δεν φτάνει σε εμάς. Πολλοί θα πούνε ότι το χρήμα αυτό πηγαίνει σε εταιρείες ή σε μετοχές ή σε οργανισμούς, οι οποίες αυτές οι εταιρείες θα πάρουν αυτά τα χρήματα, θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας, θα αυξήσουν τον κύκλο των προϊόντων τους και έτσι η οικονομία θα αναπτυχθεί και θα είμαστε σε καλύτερο δρόμο. Πρέπει όμως να δούμε, οι εταιρείες όμως πάνε καλύτερα. Δηλαδή αυτό το χρήμα το οποίο παράγεται πηγαίνει σε συγκεκριμένα χέρια και το κρατάνε συγκεκριμένοι οργανισμοί, βοηθάει στην ανάπτυξη της οικονομίας. Απλά εδώ παρέχει ότι αυτό που συμβαίνει και στην Αμερική, αλλά συμβαίνει και στην Ευρώπη. Εδώ είναι ο Ξέτρα και εδώ πέρα είναι ο S&P. Δηλαδή είναι λίγο πολύ η ίδια εικόνα στις μεγαλύτερες αγορές του κόσμου και στις μεγαλύτερες οικονομίες. Και εδώ πέρα, σε σχέση με αυτό που σας έλεγα πριν, είναι ότι ενώ πηγαίνει πάρα πολύ χρήμα στις επιχειρήσεις και στις εταιρείες, η κερδοφορία τους δεν αναπτύσσεται αντίστοιχα. Δηλαδή, άμα θα δείτε εδώ έχουμε σε ένα γράφημα τα κέρδη αναμετοχή των μεγαλύτερων εταιριών στην Αμερική, πώς εξελίσσονται τα τελευταία χρόνια και πώς πηγαίνει ο χρηματιστηριακός δείκτης. Θα δείτε ότι η κερδοφορία των εταιριών μειώνεται. Δηλαδή, ότι ενώ οι μετοχές και οι τιμές ανεβαίνουν, οι κερδοφορίες των εταιριών μειώνονται. Αυτό είναι παράδοξο. Αυτό που έχουμε μάθει και μαθαίνετε κι εσείς είναι ότι όσο μια εταιρεία είναι περισσότερο κερδοφόρος και πηγαίνει καλύτερα, τόσο και η μετοχή της και η εξέλιξη των τιμών των μετοχών τους βελτιώνονται. Αυτό δεν συμβαίνει τα τελευταία χρόνια.
Και δεν συμβαίνει για πολλούς λόγους. Καταρχήν έχουμε το COVID. Εντάξει, ειδικά την τελευταία περίοδο, οι περισσότερες επιχειρήσεις, αν όχι όλες, έχουν δεχτεί τεράστιο πλήγμα. Υπάρχουν κάποιες που έχουν πάει καλύτερα, αλλά πάρα πολλές έχουν σίγουρα μειώσει τον κύκλο εργασιών τους και έχουν θέμα. Πώς είναι δυνατόν η μετοχή της συγκεκριμένης εταιρείας που έχει χαμηλότερα κέρδη να ανεβαίνει? Και θα το δούμε και με ένα παράδειγμα αυτό. Εδώ είναι η μετοχή της Apple. Άμα θα δείτε, η μετοχή της Apple την έχω εδώ από το 2018 και μετά. Ήταν η τιμή της κοντά στα 38 με 40 δολάρια. Αυτή τη στιγμή, είναι λίγο παλιό το γράφημα, είναι κοντά στα 121 δολάρια, είναι στα 122 δολάρια. Δηλαδή, από τα 38 δολάρια έχει φτάσει μέχρι τα 122. Αυτό εδώ πέρα μας κάνει 3-4 φορές επάνω. Τι έχει συμβεί στην Apple όμως το ίδιο χρονικό διάστημα? Εδώ έχω βγάλει ένα πολύ μικρό statement, income statement της Apple τα τελευταία χρόνια. Από το 2017 μέχρι και σήμερα θα δείτε ότι ο κύκλος εργασιών έχει ανέβει ελάχιστα και τα καθαρά κέρδη της Apple έχουν παραμείνει σχεδόν στο ίδιο επίπεδο. Παρ' όλα αυτά η μετοχή της έχει κάνει επί 3. Ο κύκλος εργασιών της Apple δεν έχει ανέβει επί 3. Εντάξει. Έχει στην πραγματικότητα συμβεί. Αυτό το γράφημα τα λέει όλα. Θα δείτε εδώ είναι ο αριθμός των μετοχών της Apple. Βλέπετε ότι από το 2000, που είναι σε κυκλοφορία, από το 2014-2015 και μετά έχει πέσει. Δηλαδή κυκλοφορούν λιγότερες μετοχές. Η ίδια η Apple δηλαδή πηγαίνει και αγοράζει τις μετοχές της. Να εξηγήσω λίγο εδώ γιατί είναι σημαντικό. Οι κεντρικές τράπεζες παράγουν χρήμα. Με τα χρήματα αυτά αγοράζουν ομόλογα και κρατικά και εταιρικά. Για παράδειγμα, αγοράζουν ένα ομόλογο της Apple. Η Apple παίρνει αυτά τα χρήματα και με αυτά τα χρήματα, αντί να τα ρίξει, ας το πούμε έτσι, στο να επεκταθεί, να κάνει προσλήψεις, να βοηθήσει την οικονομία, πηγαίνει και αγοράζει τις μετοχές της. Αγοράζοντας λοιπόν τις μετοχές της, η τιμή της μετοχής ανεβαίνει. Αυτό συμβαίνει. Δηλαδή, η άνοδος που βλέπουμε το τελευταίο διάστημα μετά το COVID, η εξέλιξη της οικονομίας της πραγματικής με τη χρηματιστηριακή έχει μια βασική διαφορά και αυτή είναι η διαφορά της παροχής ρευστότητας από τις κεντρικές τράπεζες. Νομίζω ότι καλό είναι να το γνωρίζουμε αυτό, γιατί από αυτό μπορούμε να εξάγουμε συμπεράσματα για το πράγμα. Τώρα, το COVID, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι ίσως ήταν και μια εξέλιξη η οποία δεν ήταν αναμενόμενη και έχει επεκτείνει, ας το πούμε έτσι, εισαγωγικά κάποια προβλήματα. Εδώ βλέπουμε πώς εξελίχθηκαν οι αμερικάνικοι δείχτες. Έχω τους αμερικάνικους δείχτες γιατί λίγο πολύ όλες οι χώρες ακολουθούν γι' αυτό. Μετά το COVID, το Μάρτιο είχαμε την εξέλιξη του φαινομένου, δηλαδή από αρχές Μαρτίου, τέλη Φεβρουαρίου μέχρι τα μέσα Μαρτίου περίπου οι αξίες που χάθηκαν είναι κοντά στο 35% και από εκεί και μετά έχουμε μια περαιτέρω, ας το πούμε έτσι, παρέμβαση των κεντρικών τραπεζών, παροχή ρευστότητας όση ακριβώς και πολύ περισσότερο από αυτές που χρειάζονταν και οδήγησε σε μια χρηματιστηριακή άνοδο. Εδώ το βλέπουμε και σε επιμέρους μετοχές. Άμα θα δείτε εδώ μεγάλες εταιρείες όπως η Amazon, η Apple και Netflix, πώς έχουν ξεπεράσει την απόδοση του S&P 500 και ποια ήταν η εξέλιξη των τιμών τους μετά το Μάρτιο. Να θυμίσω ότι αυτές οι εταιρείες που είναι, ας το πούμε, εταιρείες που είναι ιδιαίτερες, οι οποίες εισαγωγικά ευνοούνται και από το COVID, γιατί λειτουργούν διαδικτυακά, είτε παρέχουν cloud services, είτε το Netflix και όλα αυτά. Αυτές οι εταιρείες βελτίωσαν την εικόνα τους σε σχέση με άλλες της κλασικής οικονομίας, όπως αερογραμμές, τουριστικές επιχειρήσεις, βαριές βιομηχανίες, οι οποίες αναγκάστηκαν να μειώσουν τον κύκλο εργασιών τους και δέχτηκαν μεγάλο πλήγμα. Οπότε γι' αυτό και βλέπετε ότι έχουν ξεπεράσει σε αξία τον S&P 500 πάρα πολύ και έχουν κάνει τη δική τους διαδρομή. Τώρα, τι θα συμβεί από εδώ και πέρα? Και εδώ πέρα ευκαιρία είναι λίγο να μοιραστώ και να σας δείξω κάποια πράγματα που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, πού πάμε από εδώ και πέρα. Λοιπόν, εδώ είναι η πορεία του S&P από το Μάρτιο και μετά. Το κλείσιμο της Παρασκευής ήταν 3.841 μονάδες. Δηλαδή, είχαμε μία πτώση μετά το COVID που ήταν 35%. Κύριε Καλίνε, με συγχωρείτε για τη διακοπή, αλλά νομίζω ότι σε εμάς δεν έχει αλλάξει η οθόνη. Είμαστε στην παρουσίαση. Δεν έχει έρθει. Μισό λεπτάκι λίγο.
Ίσως τώρα το βλέπετε αυτή τη στιγμή. Θα πρέπει... Εμφανίζεται. Τώρα άλλαξε. Ναι, τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλαξε, εντάξει, το βλέπετε. Okay. Ναι, τέλεια. Συγγνώμη, ωραία. Λοιπόν, ας το δείξω λίγο από την αρχή εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτός είναι ο S&P και είναι η εικόνα του από τον Μάρτιο και μετά, μέχρι σήμερα. Το κλείσιμο της Παρασκευής ήταν 3.841 μονάδες. Εδώ λοιπόν, αυτή είναι η φάση του COVID, εδώ, και αυτό έλεγα ότι ήταν μία πτώση 35%. Λίγο πολύ αντίστοιχη ήταν και σε υπόλοιπους δείκτες, αλλά δείτε τι έχει γίνει μετά. Εδώ, από την πτώση μέχρι και σήμερα, μέχρι και το ανώτερο σημείο, είχαμε περίπου 80% άνοδο. Όλη αυτή η άνοδος, δεν έγινε γιατί ξαφνικά οι εταιρείες όλες πήγανε καλύτερα. Κάποιες πήγανε καλύτερα εξαιτίας της κρίσης, κάποιες όχι. Αυτό όλο έγινε εξαιτίας της έξτρας παροχής ρευστότητας που δόθηκε. Και γιατί είναι σημαντικό και το λέω αυτό, και θα το πω για τρίτη φορά, γιατί οι εταιρείες δεν ανέβασαν τις αξίες των μετοχών τους επειδή πήγανε καλύτερα οργανικά, βγάλανε μεγαλύτερα κέρδη. Κάποιες βγάλανε, αλλά όχι όλες, όχι το σύνολο, δεν είναι το σύνολο της αγοράς. Οι εταιρείες ανέβηκαν επειδή έγινε επαναγορά μετοχών, οι αποδόσεις των ομολόγων ήταν πολύ χαμηλές, οπότε πάρα πολλοί οδηγήθηκαν στα χρηματιστήρια, γιατί εκεί πέρα ίσως παίρνανε κάποιο μέρισμα, είχαν κάποια παραπάνω απόδοση από το να πάρουν 0 έχοντας τα λεφτά τους στις τράπεζες ή στα ομόλογα, και οδήγησε αυτή την άνοδο. Η ερώτηση είναι κατά πόσο όλο αυτό είναι διατηρήσιμο. Και κατά πόσο δηλαδή θα μπορούμε να συνεχίσουμε να πηγαίνουμε με αυτόν τον ρυθμό τουλάχιστον στα χρηματιστήρια. Θα πει κάποιος ότι όσο διαρκώς κόβουν χρήμα οι τράπεζες, τόσο αυτή η εικόνα θα συνεχίζει να υπάρχει. Την περασμένη Πέμπτη, προχθές δηλαδή, ο πρόεδρος της Fed, ο Jerome Powell, ανακοίνωσε ότι, μάλλον δεν ανακοίνωσε, οι επενδυτές παγκοσμίως περιμέναν να δώσει μια επέκταση στο πρόγραμμα που έτρεχε αυτή τη στιγμή και έδινε τη δυνατότητα στις τράπεζες να μπορούν να αυξάνουν τα άσset τους, κυρίως με κρατικά ομόλογα, χωρίς να χρειάζεται να αυξάνουν τα ίδια τους κεφάλαια. Αυτό υπήρχε μέχρι χθες. Και περίμεναν ότι θα δοθεί μια, ας το πούμε, επέκταση αυτής της δυνατότητας και για επιπλέον χρονικό διάστημα. Αυτό δεν έγινε. Δεν ανακοίνωσε τίποτα η Fed σχετικά με αυτό. Πολύ πιθανό δηλαδή μέχρι τέλη Μαρτίου που ίσχυε αυτή η επέκταση να σταματήσει. Δείτε τι συνέβηκε. Το περιμένανε. Είχαμε μία πτώση, όχι βέβαια την Πέμπτη και από λίγο πιο νωρίς, η οποία ήταν της τάξης του 5%. Αυτό γιατί το αναφέρω, γιατί είναι ένα πρώτο σημάδι ότι πολύ πιθανό να μπούμε σε μια άλλη φάση για το επόμενο χρονικό διάστημα που η παροχή ρευστότητας δεν θα είναι τόσο μεγάλη όσο υπολογίζουμε. Και επίσης το βλέπουμε αυτό και από την πορεία των ομολόγων. Εδώ είναι το αμερικάνικο δεκαετές ομολόγο και η απόδοσή του. Άμα θα δείτε, είχαμε μια απόδοση που ήταν στο 3,3%, 3,2%, έπεσε στα χαμηλά αρνητική, 0,40, και τώρα αρχίζει να ανεβαίνει πάλι κοντά στο 1,5%. Αυτό εδώ πέρα, σε σχέση, άμα βάλουμε δηλαδή, άμα το συγκρίνουμε και με τον S&P, το έχει εδώ, θα δείτε ότι η πορεία των επιτοκίων σε σχέση με την πορεία της αγοράς είναι αντιστρόφως ανάλογη. Δηλαδή, όταν αρχίζουν σιγά σιγά τα επιτόκια να ανεβαίνουν, πολύ πιθανόν να έχουμε αντίθετη πορεία στα χρηματιστήρια και τις μετοχές. Δηλαδή, εδώ βλέπετε ότι αρχίζει μια αύξηση, εδώ πέρα αρχίζει λίγο και υποχωρεί ο S&P. Άρα λοιπόν, αυτά τα δύο συνδέονται. Αν συνεχίσει η παροχή ρευστότητας, πολύ πιθανόν να δούμε νέα άνοδο στα χρηματιστήρια και για την επόμενη χρονιά. Αν αυτό αρχίζει και μετριάζεται, πολύ πιθανό να δούμε πτώση. Είναι σημαντικό γιατί έχουμε μάθει και λέμε ότι συνήθως τα χρηματιστήρια, οι εταιρείες, η πορεία τους επηρεάζεται πάρα πολύ από τα θεμελιώδη μεγέθη τους. Ναι, ισχύει, αλλά διανύουμε μια φάση ιστορική που τα θεμελιώδη μεγέθη συσσαγωγικά έχουν υποχωρήσει και έχει επικρατήσει η λογική της παροχής ρευστότητας. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν πάει σε δυσθεώρατα ύψη. Δηλαδή, τι να αναφέρω για παράδειγμα, να πω την Tesla. Ποια εταιρεία να πω? Άμα θα δείτε εδώ την Tesla, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να δούμε την πορεία της. Ήταν μια μετοχή η οποία το 2020 είχε $72 και τώρα έχει φτάσει στα 900. Βέβαια έχει υποχωρήσει χαμηλά, αλλά έχει φτάσει στα 900. Δηλαδή πόσο άλλαξαν τα θεμελιώδη της Tesla μέσα σε ένα χρόνο? Πόσο έχουν αλλάξει?
πόσο η εταιρεία πήγε καλύτερα πια, ώστε να δικαιολογεί αυτή την αύξηση, τι κέρδη έχει προεξοφλήσει για να βρίσκεται σε αυτά τα επίπεδα. Και όμως έχει συμβεί. Δηλαδή, όποιος έβλεπε τα θεμελιώδη μεγέθη της Τέσλα θα δικαιολογούσε αυτή την άνοδο. Και όμως έχει συμβεί. Και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι στα χρηματιστήρια να βλέπουμε τέτοια πράγματα. Καμιά φορά. Όλα ύστερα εξηγούνται, αλλά όταν εξελίσσεται η εικόνα τους, δηλαδή σε real-time κατάσταση, δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε. Οπότε το νούμερο 1 είναι η παροχή ρευστότητας και αυτό είναι που βιώσαμε αυτή την περίοδο. Τώρα, για να μην ακρηγορώ και σε λίγο κάπου θα τελειώσω, θέλω να πω ότι οι αξίες πολλών πραγμάτων έχουν εκτοξεύσει τελευταία. Άκουσα πριν έγινε και μια ερώτηση για κρυπτονομίσματα, που είναι και αυτά μες στη ζωή μας πια, αλλά το bitcoin από τότε που ξεκίνησε δίνει 200% κάθε χρόνο. Που είναι και αυτό ένα θέμα συζήτησης, γιατί πολλοί κόσμος πηγαίνει εκεί, γιατί οδηγείται. Και αυτό έχει να κάνει με τον πληθωρισμό. Υπάρχουν πολλοί που λένε ότι υπάρχει πληθωρισμός ο οποίος δεν φαίνεται και θα φανεί. Και είναι και λογικό με τέτοιο χρήμα που κόβεται διαρκώς, ίσως κάποια στιγμή φανεί. Όταν αρχίσει αυτή η κυκλοφοριακή ταχύτητα που λέγαμε πριν και αυξάνεται, τότε σίγουρα θα φανούν πληθωριστικές πιέσεις. Και αυτή είναι η ερώτηση που κάνουν οι περισσότεροι. Εντάξει, πότε θα φανεί και τι μέγεθος θα έχει το φαινόμενο του πληθωρισμού και τι αυτό, ας το πούμε έτσι, πώς θα αντιδράσουν τα χρηματιστήρια και οι αγορές γενικώς. Τελειώνοντας, δεν έχω να πω πολλά πράγματα, απλά έχω να κάνω, ας το πούμε έτσι, να δώσω μια φιλική συμβουλή και να πω το εξής. Σας παρακαλώ πολύ, προσπαθήστε, δεν χρειάζεται πολλά λεφτά, να ανοίξετε ένα χρηματιστηριακό λογαριασμό. Δεν είναι ανάγκη να βάλετε πολλά λεφτά. Προσπαθήστε πάρα πολύ όμως να αγοράσετε στο 1-2 μετοχές. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Προσπαθήστε να έρθετε σε επαφή με τα χρηματιστήρια. Εσείς είστε σε ένα κλάδο, ανεξάρτητα με το τι θα ακολουθήσετε στο μέλλον, ποια θα είναι η ειδικότητά σας, είτε θα είναι λογιστική, είτε οτιδήποτε θα είναι αυτό, θα πρέπει να μάθετε για την οικονομία. Αυτό θα το κάνετε πολύ πιο πετυχημένα, αν πάρετε στο μια μετοχή, όποια και να είναι αυτή, και να ακολουθήσετε την εξέλιξή της. Γιατί ανεβαίνει, γιατί κατεβαίνει, τι επηρεάζει, τι δεν επηρεάζει. Τα μέσα ενημέρωσης, να ξέρετε ότι λένε την εξέλιξη η οποία έχει ήδη συμβεί. Και αν θες να είσαι καλός επενδυτής, πρέπει να σκέφτεσαι τι πρόκειται να συμβεί, όχι να αντιδράς με βάση το τι έχει ήδη συμβεί. Οπότε αυτό είναι έτσι μια φιλική συμβουλή. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση. Περάσουμε τώρα στο κομμάτι των ερωτήσεων. Φαντάζομαι, παιδιά, θα έχετε. Πολύ ωραία. Θεωρείτε ότι η υπεραξία ορισμένων μετοχών μπορεί να οδηγήσει σε μια φούσκα? Λοιπόν, από ό,τι έδειξα κιόλας, τα χρηματιστήρια είναι μηχανισμοί οι οποίοι ανά κάποιο χρονικό διάστημα οδηγούνται σε καταστάσεις φούσκας. Μπορεί, αν όχι και συστημικά όλο το χρηματιστήριο μαζί ή μια αγορά συνολικά, σίγουρα κάποιες μετοχές. Και αυτό έχει να κάνει γιατί οι προσδοκίες των ανθρώπων διαρκώς αλλάζουν και πολλές φορές υπάρχει αυτή, ας το πούμε έτσι, η θεωρία της αγέλης, που ένας οδηγεί τον άλλον και οδηγούν σε καταστάσεις που δεν πρέπει να μας οδηγήσουν. Και ξέρετε τι γίνεται? Είναι ότι αρχίζουν πάρα πολύ και πιστεύουν πράγματα που τελικά δεν γίνονται. Όταν πηγαίνει σε αυτή την κατάσταση, δημιουργείται αυτό που λένε το fear of missing out. Φοβούνται όλοι μη τυχόν χάσουν και δεν προλάβουν, και αυτό οδηγεί σε φούσκες. Άρα είναι σίγουρο ότι θα συμβούν φούσκες. Δεν υπάρχει περίπτωση να τις αποφύγουμε. Ωραία. Η επόμενη ερώτηση, λοιπόν, είναι η εξής. Όσον αφορά την αγορά μετοχών, δεν φορολογούμαστε και άρα χάνουμε κάποια δικαιώματά μας λόγω της ιδιότητας και ηλικίας μας, ώστε να μην αξίζει εκτός αν έχουμε σταθερό εισόδημα. Να πω κάτι, η ελληνική νομοθεσία. Η ελληνική νομοθεσία δεν φορολογεί την υπεραξία. Δηλαδή, κάποιος αν αγοράσει σήμερα μετοχές και αύριο πουλήσει και βγάλει κάποια κέρδη, δεν πληρώνει για αυτά τα κέρδη κάποια υπεραξία, ενώ στο εξωτερικό ισχύει. Βέβαια, αν παίρνει μερίσματα από μετοχές, φορολογείται. Εντάξει, με ένα μικρό ποσοστό, όπως γίνεται και στο διεθνή χώρο. Αλλά δεν πρέπει να σκέφτεστε τη φορολογία σε αυτό. Εντάξει, δεν είναι το βασικό κίνητρο το φορολογικό αυτή τη στιγμή.
Συνεχίζοντας λοιπόν, σχετικά με το γεγονός που αναφέρει ότι οι εταιρείες αγοράζουν δικές τους μετοχές, είναι ίσως κάποια στρατηγική αυτή, ώστε με την αγορά των ιδίων των μετοχών να ανέβει η τιμή τους, έτσι ώστε περισσότεροι επενδυτές να επενδύσουν, περιμένοντας να ανέβει κι άλλο η τιμή και εν τέλει να πουλάει η ίδια η εταιρεία τις μετοχές της σε μια υψηλή τιμή με σκοπό να βγει κερδισμένη, εξαπατώντας εισαγωγικά τους επενδυτές της. Λοιπόν, η αγορά ιδίων μετοχών είναι μια στρατηγική η οποία έχει κάποια λογική βάση. Μια εταιρεία μπορεί να δώσει υπεραξία στο μέτοχό της, δίνοντάς του μέρισμα. Αντί να του δώσει μέρισμα, μπορεί να αγοράσει ίδια τις μετοχές της. Τι κάνει δηλαδή? Ουσιαστικά μικραίνει τον αριθμό των μετοχών που κυκλοφορούν και δίνει σε κάθε μία μετοχή μία επιπλέον αξία, γιατί είναι λιγότερη σε αριθμό. Αν δηλαδή εγώ είχα μια εταιρεία που είχε μια αξία 10 και είχα 10 μετοχές, τότε κάθε μετοχή θα άξιζε 1. Αν έχω 5 μετοχές, θα αξίζει 2. Δηλαδή είναι σαν ένα έμεσο μέρισμα αυτό. Εντάξει. Είναι μια πρακτική δηλαδή διεθνής, δεν είναι κάτι παράτυπο ή περίεργο. Όταν λοιπόν, αυτό είναι η βασική, ας το πούμε έτσι, λειτουργία της επαναγοράς. Η δεύτερη συσσαγωγικά λειτουργία της επαναγοράς είναι το signaling. Δηλαδή δίνω στην αγορά τη θετική εικόνα ότι εγώ πιστεύω πάρα πολύ στις μετοχές μου, γι' αυτό και τις αγοράζω. Δηλαδή είναι και ένα κίνητρο όταν τα ακούει κάποιος ότι η ίδια εταιρεία αγοράζει μετοχές της, το βλέπει θετικά. Είναι κάτι θετικό δηλαδή. Αυτή είναι η βασική λόγη της επαναγοράς ιδίων μετοχών. Συνήθως οι μετοχές οι οποίες επαναγοράζονται από τις εταιρείες δεν βγαίνουν στο χρηματιστήριο μετά να πουληθούν. Εντάξει. Ή συσσαγωγικά καταστρέφονται, ή μπορούν να δοθούν για stock options στους εργαζόμενους της εταιρείας ή κάτι τέτοιο, το treasury stock. Δηλαδή, δεν μπορεί να τις αγοράσει αυτή τη στιγμή και να τις πουλήσει μετά η εταιρεία στην αγορά. Δεν είναι αυτή η πρακτική, δεν είναι αυτός ο λόγος που το κάνει μια εταιρεία. Φανταστείτε το σαν ένα έμεσο μέρισμα, ας το πούμε έτσι, κάπως έτσι δηλαδή. Πολύ ωραία, κατανοητό και αυτό. Επίσης, είπατε πως για να είμαστε σωστοί επενδυτές, δεν θα έπρεπε να αντιδρούμε σε κινήσεις και αντιδράσεις άλλων. Πώς θα ξέρουμε πότε και πού θα πρέπει να κινηθούμε? Άμα περιμένεις, να το πω ως εξής, αν περιμένεις να ακούσεις τι λένε οι ειδήσεις για να αγοράσεις ή να πουλήσεις μετοχές, το πιο πιθανό είναι ότι θα είσαι θύμα της χρηματιστηριακής, ας το πούμε έτσι, δραστηριότητας. Είχα ένα καθηγητή που έλεγε ότι υπάρχουν 3 ειδών επενδυτές. Υπάρχουν αυτοί που make it happen, δηλαδή είναι αυτοί που δημιουργούν καταστάσεις οι οποίοι είναι πάρα πολύ, όπως καταλαβαίνετε, είναι οι ιδιοκτήτες των εταιριών, είναι οι κυβερνήσεις ίσως, δηλαδή είναι λίγοι, πολύ λίγοι. Είναι αυτοί οι οποίοι watch it happen, που είναι οι έξυπνοι επενδυτές που μπορούν και παρακολουθούν, διαβάζουν ισολογισμούς, κοιτάνε καταστάσεις, σκέφτονται έξυπνα γιατί μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα, μελετούν δηλαδή την αγορά. Και αυτοί κερδίζουν κάποια χρήματα παρακολουθώντας την εξέλιξη. Και υπάρχουν και οι τρίτοι επενδυτές που είναι οι χειρότεροι, είναι αυτοί που wonder what happened, δηλαδή αυτοί που αναρωτιούνται τι έγινε, ρε παιδιά, και είναι αυτοί συνήθως που χάνουν χρήματα. Είναι αυτοί που μαθαίνουν από τις ειδήσεις και από τα μέσα ενημέρωσης τι συμβαίνει στο χρηματιστήριο και είναι αυτοί συνήθως το κοπάδι, η αγέλη δηλαδή, η οποία συνήθως κάνει τα χρήματα της. Οπότε πρέπει να είμαστε λίγο ένα βήμα πιο μπροστά. Καλό είναι να κοιτάμε, όπως είπα και ισολογισμούς, να παρακολουθούμε έξυπνα τα νέα, δηλαδή να ψάχνουμε ειδήσεις οι οποίες έχουν σημασία πραγματική και αυτό ίσως θα βοηθήσει. Δεν είναι κάτι εύκολο και θέλει διάρκεια και χρόνο. Γι' αυτό και σας προτείνω από τώρα, από νωρίς, δηλαδή ξεκινήστε λίγο να μπαίνετε μέσα. Είναι σημαντικό. Πολύ ωραία. Επίσης βλέπω εδώ πέρα στο chat, σας συγχαίρουν πολλά άτομα για την παρουσίαση και ρωτάνε αν μπορείτε, μάλλον καλύτερα, αν μπορείτε να αποστείλετε σε εμάς το σύλλογο και εμείς σαν σύλλογος μετά να αποστείλουμε στα μέλη μας, γιατί βλέπουν αρκετά άτομα που τη ζητάνε. Ευχαριστώ. Αν είναι εύκολο. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπω πολύ ενδιαφέρον. Συνεχίζοντας λοιπόν, ο Κωνσταντίνος, ο οποίος έκανε πιο μπροστά την ερώτηση για κρυπτονομίσματα, ρωτάει επίσης αν μπορείτε να εξηγήσετε πώς γίνεται να εκτινάχθηκε τόσο πολύ το bitcoin, η τιμή του, και ποιοι παράγοντες οδήγησαν σε αυτό. Λοιπόν, το bitcoin, όπως είπε και ο Νίκος πριν, είναι ένα asset το οποίο δεν είναι regulated αυτή τη στιγμή. Είναι, ας το πούμε έτσι, πώς είναι το Facebook, πώς έφερε τις αλλαγές για τον τρόπο που κάνουμε, που υπάρχει κοινωνικοποίηση σήμερα, δηλαδή το Instagram και όλα αυτά. Ίσως το bitcoin να είναι ο digital τρόπος που θα ανταλλάσσονται αξίες στο μέλλον.
χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα επικρατήσει, εγώ έτσι πως το σκέφτομαι είναι ως εξής. Αν ήταν να είναι παράνομο, που αυτή είναι η συζήτηση, γιατί ακούγεται κάποιες κεντρικές τράπεζες, το ίδιο έχει πει και η Λαγκάρντ, έχει πει και η Τζάνετ Γέλεν στην Αμερική, θα έπρεπε ήδη να το έχουν καταργήσει. Αλλά όπως βλέπετε δεν μπορούν, δεν το έχουν κάνει. Οπότε βλέπω στο μέλλον να υπάρχει regulation, δηλαδή να υπάρχει αυστηρή νομοθεσία ως προς τα κρυπτονομίσματα. Αυτό βλέπω να γίνεται. Ποιο είναι το πλεονέκτημα των κρυπτονομισμάτων και γιατί ελκύουν αρκετούς, χωρίς εδώ να προτείνω ή να λέω ότι θα εξελιχθούν τα κρυπτονομίσματα και θα δουν αυτό που πιστεύουν οι οπαδοί των κρυπτονομισμάτων. Το bitcoin, για παράδειγμα, εξορισμού όλο και όλο θα παραχθούν 21 εκατομμύρια bitcoin. Κάποιος λοιπόν που βλέπει τις πληθωριστικές τάσεις και τις κεντρικές τράπεζες να κόβουν διαρκώς χρήμα ανεξέλεκτα, λέει ότι η αξία του χρήματος θα μειωθεί, έτσι υπολογίζει, και επειδή θα μειωθεί, έχοντας εγώ τα λεφτά μου σε δολάρια ή σε ευρώ, κάθε μέρα χάνω αξία. Κάθε μέρα χάνω αξία χωρίς να κάνω τίποτα. Για παράδειγμα, η Fed ανακοίνωσε ότι φέτος θα εκτοξεύσει τον ισολογισμό κατά 1,93 δολάρια. Οπότε, έχοντας χρήματα, εγώ χάνω αξία. Αν αγοράσω κάτι το οποίο ο αριθμός της κυκλοφορίας του είναι συγκεκριμένος, το bitcoin για παράδειγμα, δεν πρόκειται να χάσω αξία, αλλά ίσα επειδή θα θέλουν και άλλοι στο μέλλον να αγοράσουν, η αξία αυτή θα ανέβει. Αυτή είναι μια συσσαγωγικά, θα πούμε, θεμελιώδης προσέγγιση στο γιατί να αγοράσω κάποιο κρυπτονόμισμα. Αυτοί που είναι αντίον λένε ότι τα κρυπτονομίσματα δεν έχουν θεμελιώδη αξία από πίσω. Είναι ένα μέσο ανταλλαγής και η αγορά ορίζει την αξία τους. Και τα δύο σωστά είναι και τα δύο είναι λάθος. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι το εξής, ότι ο έλεγχος του νομίσματος δεν μπορεί να φύγει από τα κράτη αυτή τη στιγμή. Γιατί πέρα από την ανταλλακτική τους ιδιότητα, τα κράτη χρησιμοποιούν τα νομίσματα και τις ισοτιμίες για να ασκήσουν και νομισματική πολιτική. Όταν έχεις ένα νόμισμα συσσαγωγικά το οποίο είναι αποκεντρωμένο όπως είναι το bitcoin, είναι decentralized, που σημαίνει ότι κανείς δεν μπορεί να ελέγξει την αξία του, άρα δεν μπορεί να ασκηθεί νομισματική πολιτική. Είδαμε ότι τώρα υπήρχε η κρίση της πανδημίας και ασκήθηκε τεράστια νομισματική πολιτική με την ποσοτική χαλάρωση και την παροχή ρευστότητας και οι αγορές στρώσανε. Αν δεν είχαμε αυτό το εργαλείο, πώς θα εξελισσόταν αυτό? Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Απ' την άλλη, θετικό ως προς το κρυπτονόμισμα. Εφόσον η αγορά αξίζει εφόσον η αγορά είναι αυτή η οποία ορίζει την αξία ενός προϊόντος, ποιος είναι αυτός που θα πει ότι αυτή η αξία είναι μικρή ή μεγάλη πέρα από την αγορά την ίδια? Αυτή θα ορίσει και θα πει αυτό το πράγμα είναι φτηνό ή ακριβό. Και διαρκώς η συμμετοχή στα κρυπτονομίσματα ανεβαίνει. Ο όγκος δηλαδή των ανθρώπων που έχουν κρυπτονομίσματα στα χέρια τους μεγαλώνει. Άρα αυτοί είναι σε θέση να ορίσουν την αξία του και όσο πιο πολύ μεγαλώνει, τόσο μικρότερη θα είναι η μεταβλητότητα. Γιατί αυτή η μεταβλητότητα με κρυπτονομίσματα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Όσο θα ανεβαίνει η συμμετοχή, αυτή θα μεγαλώνει. Η Tesla πήρε κοντά στο 1,5 δισεκατομμύριο bitcoin πρόσφατα και βάλει στον ισολογισμό της. Η Tesla. Έχουν ακολουθήσει και άλλες εταιρείες, η Square, η PayPal, η MicroStrategy και άλλες. Δεν ξέρω πού θα οδηγήσει αυτό το πράγμα. Πάντως είναι μια τάση η οποία σίγουρα πιστεύω ότι στο μέλλον θα είναι μαζί μας και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Και εγώ έχω τις απορίες μου όπως και εσείς. Δεν ξέρω αν βοηθάει αυτό σαν απάντηση. Βλέπω επίσης και μια σχετική ερώτηση παρακάτω. Ρωτάνε τα παιδιά αν το bitcoin μελλοντικά θα υπάρχει πιθανότητα μάλλον να υιοθετηθεί από το σύνολο των κεντρικών τραπεζών. Πώς το βλέπετε αυτό το σενάριο? Κοιτάξτε, οι κεντρικές τράπεζες ξέρουμε ότι θα βγάλουν δικά τους ψηφιακά νομίσματα. Δηλαδή υπάρχει συζήτηση να πάμε σε ψηφιακό δολάριο, ψηφιακό euro. Εκεί πέρα ουσιαστικά τι θα αλλάξει? Μπορεί να αλλάξει η ταυτότητα εισαγωγικά του νομίσματος, δεν θα αλλάξει η ουσία. Εφόσον ελέγχεται πάλι κεντρικά από κάποιον, δεν είναι αποκεντρωμένο, διατηρεί αυτή την αξία, ας το πούμε έτσι, της νομισματικής, αν θέλετε, επιρροής από ένα κεντρικό φορέα. Το να αγοράσουν τώρα οι κεντρικές τράπεζες bitcoin, δεν ξέρω, δεν το θεωρώ εύκολο, αλλά όλα τα έχω δει. Δηλαδή, αν μου έλεγαν πριν λίγα χρόνια ότι οι κεντρικές τράπεζες αγοράζουν ETF και μετοχές έτσι ανοιχτά, θα σας έλεγα ότι είναι δύσκολο, και όμως έχει συμβεί. Οπότε, δύσκολο να πει κανείς. Πάντως, είναι πάρα πολύ ωραίο πεδίο για να το παρακολουθεί κανείς. Πάρα πολύ ωραίο πεδίο. Ωραία. Επίσης, σε περίπτωση που σταματήσει η παροχή ρευστότητας και αγορά κρατικών ομολόγων,
Πώς θα επηρεάσει εταιρείες zombie που ζουν με αυτή τη ρευστότητα και επίσης η αύξηση επιτοκίων θα έχει αρνητική επίπτωση στο κόστος δανεισμού της Ελλάδας? Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Οι εταιρείες zombie, αν είναι μια εταιρεία η οποία ουσιαστικά δεν έχει οργανική κερδοφορία, δεν μπορεί να παράγει κάτι το οποίο το θέλει ο κόσμος, είναι καταδικασμένη στο να τελειώσει, να σταματήσει, να καταλήξει και πού είναι να καταλήξει. Μπορεί η παροχή ρευστότητας να τη διατηρεί αυτή τη στιγμή σε μια κατάσταση, αλλά αυτό το πράγμα θα φανεί. Εντάξει. Οπότε είναι θέμα χρόνου. Αν μια εταιρεία είναι υγιής, η παροχή ρευστότητας τη βοηθάει περισσότερο, αλλά και να μην υπάρχει αυτή, πάλι θα είναι υγιής. Δεν θα σταματήσει ο κόσμος να γυρίζει. Οι ανάγκες για προϊόντα και υπηρεσίες θα υπάρχει πάντα. Ο μη υγιής είναι καταδικασμένος κάποια στιγμή να καταλήξει και πού είναι να καταλήξει. Η παροχή ρευστότητας απλά διατηρεί ένα χρονικό περιθώριο διακράτησης. Η δεύτερη ερώτηση ήταν. Θυμίστε μου λίγο. Ναι, η αύξηση επιτοκίων θα έχει αρνητική επίπτωση στο κόστος δανεισμού της Ελλάδας? Λοιπόν, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή δανείζεται με πάρα πολύ χαμηλά επιτόκια, γιατί υπάρχει, όπως έδειξα και πριν στο γράφημά μου, τα επιτόκια παγκοσμίως έχουν κατέβει, κυρίως γιατί αγοράζουν κεντρικές τράπεζες. Νομίζω ότι θα παραμείνουν σε χαμηλά επίπεδα αρκετό χρονικό διάστημα. Δεν έχει δείξει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή ότι έχει πρόβλημα στο να πληρώνει τα χρέη της. Δηλαδή, το πρόβλημα που δημιουργήθηκε στην Ελλάδα και χρεοκόπησε η χώρα το 2012 δεν ήταν ότι είχαμε υψηλό χρέος. Υψηλό χρέος έχουν πολλές χώρες. Είναι ότι δεν μπορούσαμε να πληρώσουμε τη δόση μας. Δηλαδή, μια εταιρεία χρεοκοπεί ή ένα κράτος χρεοκοπεί όταν δεν είναι σε θέση να πληρώσει τη δόση. Εμείς έχουμε υψηλό χρέος αυτή τη στιγμή, αλλά οι δόσεις που πληρώνουμε είναι συμβατές με βάση τα έξοδά μας και τα έσοδά μας σαν κράτος. Έχουμε έρθει δηλαδή σε ένα σημείο στο οποίο μπορούμε να εξυπηρετούμε το κόστος δανεισμού μας. Άρα νομίζω ότι θα κινηθούμε όπως και οι υπόλοιπες χώρες, δηλαδή και αν ανέβουμε θα ανέβουν σε ένα επίπεδο το οποίο το κόστος δανεισμού δεν θα είναι τέτοιο που να είναι αποτρεπτικό στο να δούμε να δανειστούμε. Ήδη είμαστε σε πολύ χαμηλά επίπεδα και νομίζω ότι αυτό για κάποια χρόνια θα συνεχιστεί. Θα πρέπει να πάμε σε μια άλλη φάση, σε μια άλλη κατάσταση για να μιλάμε για υψηλό κόστος και η ατζέντα των νέων και των ειδήσεων που έχουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Θα βγει κάτι καινούριο. Πολύ ωραία. Πάνω σε αυτό βλέπω και μια ακόμα σχετική ερώτηση. Νομίζω την απαντήσατε κιόλας τώρα. Πώς έχει καταφέρει η Ελλάδα να δανείζεται τώρα πια με τόσο χαμηλό επιτόκιο όταν το χρέος της είναι τόσο μεγάλο? Είναι λίγο πολύ αυτά που είπαμε. Δηλαδή, η παρέμβαση των κεντρικών τραπεζών οδηγεί εκεί πέρα χαμηλά. Δεν θα ήμασταν τόσο χαμηλά, αλλά πάλι θα ήμασταν πολύ χαμηλότερα από πέρα που είμαστε στο παρελθόν. Αλλάζοντας λίγο θέμα, ποια είναι η γνώμη σας για τη δύναμη που έχει πάρει το Twitter ως προς το πόσο επηρεάζει την Αγέλη? Π.χ. κάποιο tweet του Elon Musk. Αυτό, παιδιά, είναι μια κοινωνική αλλαγή. Δηλαδή, νομίζω ότι ο τρόπος που ενημερωνόμαστε πια και αλληλοεπιδρούμε έχει αλλάξει πάρα πολύ. Δηλαδή, στο παρελθόν, εσείς δεν τα έχετε ζήσει αυτά, αλλά, για παράδειγμα, η τηλεόραση είχε μόνο 2 κανάλια κρατικά. Τώρα έχει πόσα. Το ίντερνετ μας έχει κάνει και μπορούμε να ενημερωνόμαστε από όπου θέλουμε, όπως θέλουμε, όποια στιγμή θέλουμε. Αυτό για μένα είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό το κοινωνικό φαινόμενο δημιουργεί και προσωπικότητες που στο παρελθόν ίσως δεν είχαν αυτή την επιρροή που έχουν σήμερα, όπως είναι ο Elon Musk ή όπως είναι προσωπικότητες σε κάθε τομέα και σε κάθε χώρο. Δηλαδή, στον αθλητικό χώρο υπάρχει κάποιος άλλος, στον χώρο της μόδας υπάρχει κάποιος άλλος. Στον οικονομικό χώρο αυτή τη στιγμή, οι πολύ μεγάλες εταιρείες που είναι πλέον μεγαλύτερες από κράτη, οι επικεφαλείς τους επηρεάζουν πάρα πολύ. Είναι λογικό. Αλλά και εκεί πέρα πρέπει λίγο εμείς πάντα να είμαστε σκεπτικιστές και να σκεφτόμαστε γιατί κάποιος γράφει, πότε το γράφει, τι εξυπηρετεί. Δηλαδή, για παράδειγμα, εγώ αν ήμουν επικεφαλής μιας εταιρείας, ίσως εισηγμένης πολύ μεγάλης, μπορεί να έκανα μια αγορά σε ένα τίτλο, σε ένα ομόλογο, σε οτιδήποτε και όλα αυτά και να μην έλεγα τίποτα σε κανέναν. Και απλά να διέρεα αυτή την πληροφορία αργότερα, αν ήθελα να συμβεί κάτι στη μετοχή μου, δηλαδή να έχει μια επιρροή δευτερεύουσα, τότε να το διέρεα. Συνήθως έτσι γίνεται. Δηλαδή, όταν μαθαίνεις το νέο, είναι αργά. Οπότε πρέπει να προσέχουμε όποιος λέει τι ποια στιγμή. Εντάξει. Δηλαδή, πρέπει λίγο να σκεφτόμαστε και να κάνουμε και δεύτερες και τρίτες σκέψεις.
Ωραία. Ακόμη η πτώση του αμερικάνικου χρηματιστηρίου τις τελευταίες εβδομάδες θεωρείται πως είναι μια διόρθωση ή ίσως οδηγήσει σε ένα επόμενο κράχ? Είναι νωρίς ακόμα να πούμε. Δηλαδή, για να συμβεί κράχ, ακόμα έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Νομίζω είναι πολύ νωρίς ακόμα να πούμε αν αυτή η διόρθωση ή η πτώση των τελευταίων ημερών είναι αυτή η οποία θα οδηγήσει σε κάτι μεγαλύτερο. Προς το παρόν, ακόμα είμαστε σε μια ανωδική τροχιά, η οποία έχει διορθωτικές κινήσεις προς τα πίσω. Δεν ξέρω, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τα δεδομένα για να πούμε ότι οδηγείται σε κάτι περισσότερο. Θα πρέπει ουσιαστικά να δούμε ότι αυτή η τάση πτωτική διατηρείται, δηλαδή οι προσπάθειες για να ανέβουμε σε υψηλότερα επίπεδα δεν ευδοκιμούν και να δούμε πού θα πάμε μετά. Πάντως είναι εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που ακούω ότι θα έρθει κράχ και δεν έρχεται. Οπότε πρέπει λίγο να σκεφτόμαστε το χρόνο που θα κάνουμε κάτι. Να ξέρετε ότι στα χρηματιστήρια δεν υπάρχουν καλές ή κακές τιμές. Υπάρχουν καλές ή κακές στιγμές. Οπότε ο χρόνος έχει τη σημασία του. Να το δούμε αν είναι να έρθει και θα το αξιολογήσουμε. Επιπλέον, όπως είδαμε, εταιρείες όπως η Apple επηρεάζουν αύξηση της μετοχής. Θεωρείτε ότι όλο αυτό μπορεί να γυρίσει boomerang? Κάποια στιγμή όλα τα πράγματα έρχονται στο φυσιολογικό τους. Αυτή τη στιγμή η Apple και η κάθε Apple, η οποία κάνει αγορά ιδίων μετοχών και δεν αυξάνει οργανικά, ας το πούμε έτσι, την κερδοφορία της και το σύνολο των εργασιών της, κάποια στιγμή αυτό θα φανεί. Δεν σημαίνει ότι αυτό θα γίνει άμεσα και δεν σημαίνει ότι αυτό το πράγμα είναι, ας το πούμε, είναι κάτι παράλογο ή κάτι περίεργο ή και όλα αυτά. Απλά το μόνο σίγουρο που έχω εγώ ως δεδομένο και βλέπω είναι ότι βλέπω μια αύξηση της εταιρείας χρηματιστηριακά, η οποία δεν ακολουθείται από αύξηση οργανικής κερδοφορίας ή κύκλου εργασιών της εταιρείας. Αυτό είναι σημαντικό. Επίσης, θεωρείτε ότι το δολάριο είναι υπερτιμημένο καθώς το αμερικανικό χρέος είναι υπέρογκο και έχει εμπορικό έλλειμμα? Καλή ερώτηση. Λοιπόν, το δολάριο. Καταρχήν, η Αμερική δεν έχει χρέος τώρα. Έχει υπερβολικό χρέος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Παρ' όλα αυτά, οι τιμές του δολαρίου, με αυξομοιώσεις δηλαδή, είναι λίγο πολύ σε επίπεδα που είναι ανεκτές για την παγκόσμια αγορά. Το χρέος δεν είναι ο μόνος δείκτης για να εκτιμήσει την πορεία ενός νομίσματος. Είναι και γεωπολιτικοί λόγοι, είναι και εμπορικοί λόγοι, είναι πάρα πολλοί. Άρα λοιπόν, άμα είχα σαν μόνο κριτήριο το χρέος, θα μπορούσα να το συζητήσω διαφορετικά. Επειδή όμως δεν είναι μόνο το χρέος, κατά την άποψή μου, η ισοτιμία του δολαρίου, του ευρώ και σε σχέση με τα κυριότερα νομίσματα δηλαδή, λίγο πολύ στο επίπεδο που η παγκόσμια οικονομία το ανέχεται και μπορεί να το διαχειριστεί. Ωραία, νομίζω έγινε και αυτό κατανοητό. Επίσης, η συνεχόμενη έκδοση χρήματος συνεπάγεται με νέα σημεία στήριξης και πιο bullish trend, όχι bullish markets, συγχωρείτε. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια συσχέτιση. Δηλαδή, όσο πιο πολύ χρήμα, όσο πιο πολύ ρευστότητα παρέχεται στο σύστημα, τόσο οι μετοχές ανεβαίνουν. Αυτή η συσχέτιση υπάρχει, δεν έχει αλλοιωθεί αυτή τη στιγμή. Εγώ πιστεύω ότι οι αγορές, όσο τις δίνεις ρευστότητα, θα συνεχίζουν να ανεβαίνουν. Δεν μπορώ να το αποκλείσω αυτό το πράγμα. Όταν αρχίσει αυτό το πράγμα, και ίσως είμαστε σε αυτή την αρχή, δηλαδή όπως σας είπα ήδη η Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής δεν είπε τίποτα για την επέκταση του SLR, αυτού δηλαδή που σας έλεγα πριν για τις τράπεζες και τη δυνατότητα να παίρνουν άσυλο στα χαρτοφυλάκια τους. Ίσως είμαστε σε μια αρχή που θα σταματήσει αυτή η ρευστότητα να είναι τόσο μεγάλη. Θα γίνει σταδιακά, θα γίνει απότομα και οδηγηθούμε σε άλλες καταστάσεις. Αλλά άμα συνεχιστεί αυτή η ρευστότητα, και για όσο συνεχίζεται, οι αγορές δύσκολα θα πέσουν. Αυτό είναι γεγονός. Ωραία. Βλέπουμε μερικές ακόμα ερωτήσεις για τα κρυπτονομίσματα. Επίσης, γράφουν τα παιδιά ότι ένα κύριο χαρακτηριστικό των κρυπτονομισμάτων είναι η ανωνυμία που προσφέρουν. Γι' αυτό λοιπόν, η κατάργηση αυτού του κύριου στοιχείου τους από τον εκάστοτε ελεκτικό φορέα, αν και όταν υπάρξει, πιστεύετε ότι θα μπορούσε να οδηγήσει στην κατακόρυφη μείωση της αξίας τους?
Αυτό ήδη γίνεται. Δηλαδή, άμα θα δείτε τα μεγαλύτερα ανταλλακτήρια στον κόσμο, πρόσφατα η Coinbase, που είναι από τα μεγαλύτερα exchange σε κρυπτονομίσματα, θα μπει στο χρηματιστήριο. Θα κάνει εισαγωγή. Τα μεγαλύτερα ανταλλακτήρια κρυπτονομισμάτων πλέον, για να μπορέσει να κάνει λογαριασμό, σου ζητάνε στοιχεία. KYC, έτσι λέγεται. Know your customer. Δηλαδή, στέλνεις το διαβατήριό σου, στέλνεις τα στοιχεία σου και πλέον δεν είναι ανώνυμο, είναι επώνυμο. Επίσης, όπως ξέρετε, οι συναλλαγές σε κρυπτονομίσματα είναι open ledger. Δηλαδή, όλες οι συναλλαγές μπορούν να τις δουν όλοι παγκοσμίως. Το mining ουσιαστικά είναι αυτό το πράγμα. Με παραμέτρους, από τη στιγμή που θα έχουμε και στοιχεία για όσους παίρνουν νέα κρυπτονομίσματα, θα μπορείς εύκολα να κάνεις track ποιος κάνει τις συναλλαγές. Μπορεί στο μέλλον δηλαδή, αυτή η ψηφιακή, ας το πούμε έτσι, απεικόνιση των κρυπτονομισμάτων που τώρα συσσαγωγικά υπάρχει ανωνυμία, ενώ δεν υπάρχει, αρχίζει αυτό και αλλάζει πια, αυτό μπορεί να είναι και το πλεονέκτημά τους. Γιατί εγώ όταν κάνω μια συναλλαγή αυτή τη στιγμή σε δολάρια, οι εμπόροι ναρκωτικών και όλοι αυτοί που διακινούν δολάρια δεν μαθαίνει ποτέ κανείς. Είναι ανώνυμα. Δεν μπορούμε να ξέρουμε όταν αλλάζουν μετρητά χέρια που πάει πού. Αλλά όταν υπάρχει ψηφιακό ίχνος, που από εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται, αυτό μπορεί να είναι και πλεονέκτημα. Και είναι κάτι το οποίο δεν αναφέρεται. Αυτό δηλαδή, αν το σκεφτούμε, μπορεί στο μέλλον να γυρίσει πλεονέκτημα, γιατί όλα είναι ψηφιακά. Δεν ξέρω αν θα γίνει αυτό. Απλά και αυτό είναι θέμα συζήτησης. Σημαντικό. Ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση, γιατί πέρασε η ώρα, είναι η αλήθεια. Θεωρείτε ότι το bitcoin είναι τόσο καλό που δεν θα βρεθεί κάποιο άλλο κρυπτονόμισμα που είναι τεχνολογικά πιο εξελιγμένο? Καταρχήν να παρεξηγηθώ. Δεν θεωρώ ότι το bitcoin είναι καλό και άλλα δεν είναι ή οτιδήποτε και όλα αυτά. Η απάντησή μου όταν με ρωτάνε είναι δεν ξέρω. Απλά σας λέω τις σκέψεις μου, δηλαδή πώς θα σκέφτομαι τα πράγματα σε σχέση με τα υπόλοιπα κρυπτονομίσματα. Εδώ έχω την εξής προσέγγιση. Ίσως το 95% των κρυπτονομισμάτων να είναι απάτη. Έχουν βγει τόσα πολλά. Ο κάθε ένας δηλαδή πλέον βγάζει και ένα κρυπτονόμισμα και διαφημίζει δηλαδή τα πλεονεκτήματα και όλα αυτά. Εγώ πιστεύω ότι επειδή ακριβώς είναι τόσα πολλά, ίσως τα περισσότερα, θέλει τεράστια προσοχή. Πρόσφατα είχαμε την περίπτωση της Ripple, που ήταν μια εταιρεία, έβγαζε δικό σου κρυπτονόμισμα, το οποίο δεν ήταν decentralized, το έκανε για να πουλάει ουσιαστικά τη μετοχή της. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Η πληθώρα των κρυπτονομισμάτων πιστεύω ότι θα καταλήξουν άσχημα. Δεν ξέρω αν όλα καταλήξουν άσχημα. Σίγουρα τα περισσότερα θα καταλήξουν άσχημα. Οπότε θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Είναι η τάση της εποχής, το βλέπουμε αυτό το πράγμα. Απλά θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή με όσους ασχολούνται με αυτά. Και το βασικότερο είναι ότι πρέπει να κάνετε πολύ καλή έρευνα προτού αποφασίσετε να κάνετε κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ καλή έρευνα. Πολύ ωραία. Δυστυχώς, παιδιά, συγγνώμη, δεν μπορούμε να απαντήσουμε όλες τις ερωτήσεις. Ήταν αρκετές, είναι η αλήθεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ενδιαφέρον πάντως και κυρίως, κύριε Καλή, ευχαριστούμε εσάς πάρα πολύ για την παρουσίασή σας, που ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, και για την παρουσία σας σήμερα εδώ πέρα μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ και σας εύχομαι ολόψυχα να πάτε καλά, δηλαδή οι σπουδές σας να τελειώσουν όμορφα, να προχωρήσετε, να αναπτυχθείτε και να μας οδηγήσετε σε ένα αύριο πολύ πιο καλό από σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, πριν αποχωρήσετε, γιατί βλέπω κάποιοι ξεκίνησαν να βγαίνουν, στο chat έχει μπει μια φόρμα, στην οποία ζητάμε ελάχιστα στοιχεία για να μπορέσουμε να στείλουμε τα πιστοποιητικά παρακολούθησης. Μην ξεχάσετε να τις συμπληρώσετε όσοι έχετε μείνει μέχρι τώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Επίσης, με τη σειρά μας θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πλέον πέρα από τους ομιλητές μας και το κοινό μας, αλλά ταυτόχρονα να ευχαριστήσουμε και όλους όσους συνέβαλαν σε αυτή την εκδήλωση. Πιο συγκεκριμένα τους χορηγούς επικοινωνίας μας, που είναι το Polson Politics, το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστήμιου Μακεδονίας, το Infinity Greece, αλλά και το μεγάλο χορηγό μας, το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Καλή συνέχεια από μένα. Θα δώσω το λόγο στον πρόεδρο του Συλλόγου, Γιάννη. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ και τους ομιλητές μας για τις εξαιρετικές παρουσιάσεις που κάνατε. Πραγματικά ήταν αυτό που ακριβώς είχαμε συζητήσει στα επιμέρους.
Και θα ήθελα να ενημερώσω γενικά όλα τα παιδιά που παρευρίσκεστε σήμερα, διότι από ό,τι είδα στατιστικά δεν είστε μέλη στο κλαμπ και πολύ πιθανό πολύ να θέλετε να γίνετε. Θα ήθελα λίγο να σας πω κάποια πράγματα στο κομμάτι ότι το κλαμπ δεν είναι μόνο οι εκδηλώσεις που κάνουμε, είναι και το ερευνητικό κυρίως. Παράγουμε αναλύσεις, παράγουμε και εμείς έρευνες, τις οποίες τις δημοσιεύουμε είτε συνεργασία με εταιρείες, είτε μόνοι μας πλέον, γιατί έχουμε και αυτή τη δυνατότητα και τα εργαλεία και τις γνώσεις για να κάνουμε τα δικά μας πράγματα. Θα ήθελα να σας πω ότι έχουμε βγάλει βασικά τις αιτήσεις για το περιοδικό μας, που θα δημοσιευτεί για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, το οποίο θα φιλοξενεί θέματα αντίστοιχα με αυτά που μας ανέφεραν οι ομιλητές μας και φυσικά προσφέρουν τη στέγαση για όλους εσάς που θα θέλατε να γράψετε κάτι αντίστοιχο, που θα θέλατε να συμμετέχετε σε κάτι τέτοιο. Μπορείτε να επικοινωνήσετε και οπωσδήποτε με το Σύλλογο, είτε με μένα προσωπικά, είτε με τα υπόλοιπα παιδιά του Διοικητικού Συμβουλίου, είτε με την Παναγιώτα που είναι υπεύθυνη στο περιοδικό και τον Δημητρίου, τον Κωνσταντίνο, να σας πούνε, είτε στα social media μας, έτσι ώστε να μάθετε παραπάνω για τις δράσεις μας. Παράγουμε έργο, μπορούμε να δώσουμε γνώσεις και εργαλεία σε όλους σας που θα θέλετε να ασχοληθείτε γενικά με το finance και να συμμετέχετε και να ενισχύσετε μάλλον το βιογραφικό σας κυρίως. Οπότε θα χαρούμε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να δούμε πώς θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε και να συνεχίσουμε για να χτίσουμε το μέλλον το σωστό που είπε ο κύριος Καλίνος μπροστά. Οπότε, καλό βράδυ.